Γεια σας! Τώρα θέλω να σας παρουσιάσω την αγαπημένη μου σούπα. Αυτή είναι η αγαπημένη μου σούπα η Wellness με σπαράγγια. Λοιπόν, να σας διαβάσω τώρα τι περιέχει και τι προσφέρει. Εδώ την έχουμε σε προσφορά, σε αυτόν τον κατάλογο. Τι είναι αυτή η σούπα? Λοιπόν, νόστιμη γεύση σπαραγγιού με 3 χορτοφαγικές πηγές πρωτεΐνης, μπιζέλι, σόγια και πατάτα. Πηγές φυτικών ινών, σπανάκι σε σκόνη, άκρες σπαραγγιού και ρίζα ραδικιού. Λοιπόν, σύνθεση χαμηλής περιεκτικότητας σε λιπαρά και υψηλής πρωτεΐνης. Για να δείτε τι προσφέρει αυτή η σουπίτσα που μπορείτε να την αντικαταστήσετε με το βραδινό σας γεύμα. Για να διατηρείτε τη σιλουέτα σας και να έχετε υγεία και ευεξία. Γιατί για να είμαστε απ' έξω ωραίοι και να φαινόμαστε υγιείς πρέπει να είμαστε πρώτα από μέσα. Να βγαίνει από μέσα όλο αυτό. Οπότε πρέπει να είμαστε από μέσα γεροί και δυνατοί. Με όλα αυτά τα συμπληρώματα διατηρούμαστε υγιείς, γερό ανοσοποιητικό και ωραία σιλουέτα. Επίσης, είναι σύνθεση χαμηλής περιεκτικότητας σε λιπαρά, όπως είπαμε, και υψηλής πρωτεΐνης. Μόνο 76 κάλανα μερίδα, νόστιμη σούπα σε λίγα μόλις δευτερόλεπτα. Εδώ μας λέει πώς την παρασκευάζουμε. Είναι πανεύκολο και ούτε 5 λεπτά δεν μας παίρνει. Βάζουμε 20 γραμμάρια από τη σκόνη μας, το οποίο είναι μία μεζούρα, που έχουμε τη μεζούρα, από τη σούπα μας, τη Natural Balance, και βάζουμε 150 έως 200 ml καυτό νερό, ανακατέψτε μέχρι να ομογενοποιηθεί και καλή σας όρεξη. Λοιπόν, αυτόν το χειμώνα πρέπει να κρατήσουμε τον εαυτό μας ζεστό. Θέλουμε ένα ζεστό σνακ που να μας κρατάει χορτάτους για περισσότερη ώρα. Τότε πρέπει να δοκιμάσουμε τη σούπα Natural Balance. Είναι επίσης μια τέλεια βάση για να δημιουργήσουμε το δικό μας γεύμα. Αυτό είναι.